Έχετε αναρωτηθεί ποτέ πώς είναι να είσαι πρωθυπουργός της Ελλάδας? Να διαχειρίζεστε τα οικονομικά της χώρας και να πρέπει να καλύψετε τις ανάγκες όλων των πολιτών σας? Εμείς πάντως ναι. Και για αυτό, μετά από πολλές ώρες στο εργαστήριο, δημιουργήσαμε μία εφαρμογή. Την Budget Review by CC. Μια εφαρμογή που σου επιτρέπει να προσεγγίσεις τον κρατικό προϋπολογισμό από την θέση του πολίτη, του υπουργού ή ακόμα και του πρωθυπουργού. Ως πολίτης, μπορείς να μελετήσεις τον κρατικό προϋπολογισμό, να τον συγκρίνεις με τα προηγούμενα έτη ή ακόμα και να πειραματιστείς κάνοντας ό,τι αλλαγές θέλεις. Ταυτόχρονα μπορείς να δεις αναλυτικά που πάνε οι φόροι που πληρώνεις, αλλά και να ψηφίσεις που θέλεις να επενδυθούν παραπάνω χρήματα. Ως υπουργός, πέρα από τις βασικές λειτουργίες προβολής και επεξεργασίας, μπορείς να παρακολουθήσεις τις ψήφους των πολιτών και με βάση αυτές να συντάξεις προτάσεις που θα αποσταλούν στον Πρωθυπουργό για αξιολόγηση. Τέλος, ως Πρωθυπουργός μπορείς να πραγματοποιήσεις οριστικές αλλαγές στον προϋπολογισμό της χώρας, που θα περάσουν και στους υπόλοιπους χρήστες. Μπορείς ακόμη να δεις τις ψήφους των πολιτών και τις συστάσεις των υπουργών, είτε για να τις ενσωματώσεις ή για να τις απορρίψεις.